Μαλάκα. Αεροπλάνο πρέπει να έκανε. Και να ακούγεται έτσι. Πέφτει. Πρέπει να είναι χαμηλά. Ακούγεται πολύ ρομποτένια. Όχι, πες να πέφτει. Και γιατί να πετάει μόνο εδώ γύρω. Α, ναι, ναι. Καλά, μπορεί να είναι και αυτό. Φαντάζεσαι αεροπλάνο δεν έχω ξανακούσει ζωή μου. Ναι, και δυναμώνει. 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 Έχω Δεν και φοβότανε σε τόσο. αδυναμώνει. Έχει το βιώματά μας. Μαγκής. Φαντάζεσαι και μας παίρνει μέσα στο... Ναι. Θέλω να πούμε σε καμιά ειδήσει. Σκέφτεσαι να τα ανεβάσουμε.